η Εκκλησία, η ιεραρχία, επιτέλους να βγούμε από τα κηρύγματα και τις ωραίες ανακοινώσεις. Τώρα γίνεται όλη αυτή η καταστροφή. Η Ελλάδα είναι η πρώτη ορθόδοξη χώρα που θα ψηφίσει τέτοιο νομοσχέδιο. Αν το ψηφίσει, που να μην το ψηφίσει. Για τους γάμους και τις τεκνοθοσίες, όχι ομοφύλων, ομοφυλοφύλων. Λοιπόν, και βγάζει τώρα η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος, οι Μητροπολίτες βγήκαν με το σπαθί στο χέρι, λοιπόν όλοι να λένε, αλλά επί του πρακτικού, σήμερα διέβασα κάτι που μυρίζει ρωμιοσύνη, αντρισμών, λεβεντιάν, του αδελφού μας εδώ του Πειραιώς. Πώς λέγεται Πειραιώς? Σεραφείμ. Και λέει ότι όποιοι βουλευτές ψηφίσουν αυτό, όποιοι υπουργοί, όποιος πρωθυπουργός προωθήσει αυτόν τον νομοσχέδιο, πρέπει η Εκκλησία να του απαγορεύσει να εισέρχεται εντός του ναού. Δεν είναι ορθόδοξος. Έτσι. Αν είναι κανένας Μητροπολίτης που εσπλαχνικός και ευγενικός, να του πει «Κύριε Υπουργέ, κυρία Βουλευτής, θα κάτσεις κάτω στον Νάρθηκαν, εκεί που κάθονται οι καρδινάλοι κανονικά». Ποτέ δεν βάζεις τον καρδινάλιο Παναγιώτατε απέναντί σου, στο σύθρονο, όπως γίνεται στο φανάρι. Θέλεις να το φέρεις στη λειτουργία, το βάζεις εκεί που είναι ο Χριστός, εκεί κάτω. Εσύ Χρήστο μου είσαι ο καρδινάλιος, μη κακός σου. Ναι. Λοιπόν, εκεί κάτω το βάζεις. Γιατί εκεί κάτω, πατεράκια μου, τι σας θυμίζει αυτό? Μπράβο ρε Φίβο. Λέει ο Πάτερ Φίβος, που έχει μία μυστική σοφία, αρχαία κυπριακή, οικονομολόγος, είναι θεολόγος, ευτυχώς. Λοιπόν, εκεί λέει είναι τα κατηχούμενα, εκεί γίνονται οι κατηχήσεις. Ένας που έρχεται αγαπητός μας, μα καθολικός, μα προτεστάντης, μα Ινδουιστής, το φέρνεις και το βάζεις εκεί κάτω, στα κατηχούμενα. Να δει τη Θεία Λειτουργία και μάλιστα θα τη δει μέχρι το πιστεύω. Ακούστηκε το πιστεύω, τα στήρας, πριν το πιστεύω μάλιστα. Έτσι. Θα πάει στο καλό και θα ξανάρθεις, άμα σου άρεσε. Αυτή είναι η τάξη, η ακρίβεια. Να μου πεις εσύ κάμνεις τα Άγια Μόρφου, ούτε εγώ τα κάμνω έτσι. Λέω του. Ούτε εγώ το κάμνω. Και εγώ στην Αϊμάμα, όταν έρχεται ο Αρχιεπίσκοπος των Μαρονιτών, φίλτατος, Ιωσήφ και ο τωρινός, ένας ταπεινός άνθρωπος, το βάζω απέναντι σε ένα στασίδι. Αλλά εκεί είναι ειδικές συνθήκες. Είναι κατοχή, είναι Τουρκιά. Δεν κάνεις ό,τι θέλεις. Λοιπόν, αλλά του είπα να μην έρχεσαι στη λειτουργία. Να έρχεσαι μόνο στον Εσπερινό. Δηλαδή, άμα θέλει ο Δεσπότης και γνωρίζει για θεολογία που πρέπει να γνωρίζει, βρίσκει λύσεις. Είναι έτσι. Θα έρχεσαι μόνο στον Εσπερινό. Ούτε καταξίωσο λέει, ούτε Άγιος ο Θεός, ούτε Κύριε Λέησο. Εκεί. Τίποτε άλλο. Λοιπόν, λέμε, τώρα είναι η ώρα των δυναμικών αποφάσεων. Και μιλάει ένας Κύπριος αρχιερέας, γιατί ό,τι συμβαίνει στο σπίτι της μάνας, ενάρτη και στο σπίτι του παιδιού. Έτσι, σημερινή δική τους, αυριανή δική μας. Όποιος ψηφίσει αυτόν τον νομοσχέδιο δεν έχει θέση μέσα στη Θεία Λειτουργία. Θα μου πει ένας, έδωσες μας και τη λύση, να βγαίνουμε στον Εσπερινό. Όχι, έχω μια άλλη πρόταση, πιο δυναμική. Αφορισμός.
Μπορούμε να αφορήσουμε τον καημένο τον Πιτσιλίδη που έβγαινε στις τηλεοράσεις και έλεγε άλλαν άλλον. Και το παιδί ήρθε σε μιας μορφής μετάνοια. Ήρθε μέσα στη σύνοδο, ζήτησε μας συγγνώμη. Για να τον αποκαταστήσουμε. Να μπορεί να κοινωνά. Και να έχω όλους αυτούς τους περιφερόμενους ψηφοθύρες. Και μην είδατε τον Παντελή. Καταλάβες. Και να τελειώνει η λειτουργία, έρχονται με τη σειρά, την ευχή σου Άγιε Μόρφου και κατά τα άλλα ψηφίζουν υπέρ των ομοφιλοφίλων ως ομοφίλων. Καταλάβατε. Δεν γίνεται αυτό. Και γράφει και ένας φίλος, η Αποκάλυψη λέει, το βιβλίο που σας προανάφερα, από ποιους ξεκινά το Πνεύμα το Άγιον την Αποκάλυψη. Όσοι διαβάσατε, φέρτε το λίγο στη μνήμη σας, στο βιβλίο. Το τελευταίο βιβλίο της Καινής Διαθήκης. 7, ποιος που είπε. Ναι, 7, μπράβο. Χριστόφορε μου, είμαστε διαβασμένος τελικά. Νόμιζα πως είσαι αγράμματος. Ένας Ρωμιός όμως. Ναι. Πολύ ωραία. Ξεκινά, όπως λέει ο Χριστόφορος, που έχει απολυτήριο μόνον του Δημοτικού, αλλά εσωγιάτης. Λοιπόν, και πάει τακτικά στο Σταυροβούνι και μαθαίνει έτσι εμπειρικά την πίστη του. Και στην Πάφων ήρθε, αλλά το απαγόρευσα να μιλά. Λέω του μόνον οι παφίτες. Σήμερα του λέω εσύ μόκο. Λοιπόν, η 7 ξεκινάει η Αποκάλυψη με επιστολή, με υποχρέωση και του λέει πες τους 7 επισκόπους της Μικράς Ασίας τι θα πάθουν επειδή είναι χλιαροί και ολιγόπιστοι. Σε ένα δε που είναι χλιαρός, ξέρεις τι του λέει? Λέει του, εσύ λέει του, το μίσο της Λαοδίκειας, ούτε ζεστός, ούτε κρύος. Και επειδή είσαι χλιαρός, θα σε μέσω. Θα σε κάνω εμετό, θα σε ξεράσω. Ακούετε, δεν τυχαίων η Αποκάλυψη που ξεκινά από τους επισκόπους. Και σας επαναλαμβάνω, η Αποκάλυψη δεν θα έρθει, ήρθε. Ζούμε την Αποκάλυψη τώρα. Μπορεί να πάρει εκατονταετίες, δεν σημαίνει αύριο να έχουμε τα της Αποκαλύψεως όλα. Αλλά εξεκίνησε. Το πρώτο κουδούνι ήταν η παγκοσμιοποίηση. Το δεύτερο ήταν το διαδίκτυο. Εβάλαμε τον κερατά μες στην πούγκα μας, μες στην καρδιά μας. Το καθένας διαλέγει κατά την επιθυμία του και την προαίρεσή του και τον νου του. Και ύστερα ήρθαν άλλα. Μέχρι που φτάσαμε, οι επίσκοποι ήταν στο απειρόβλητο. Μέχρι που ήρθε η πρώτη Αποκάλυψη για τους επισκόπους. Τον πόλη. Τα εμβόλια. Ποια στάση έχουμε απέναντι στα εμβόλια? Αυτό ήταν το πρώτο κοσκίνισμα. Τώρα ήρθε το δεύτερο. Και τέλειωσε το δεύτερο. Θα φανεί μετά το νομοσχέδιο. Έτσι. Και να κάνετε πεύκιε, τι θα κάνετε? Να ακουστεί αυτός ο λόγος πριν τα μέσα του Φεβρουαρίου. Έτσι. Και δίδουμε εξετάσεις, αδελφοί μου εν Χριστώ. Όλοι μας, όλοι μας. Πόσο δυναμικοί θα είμαστε διαφορετικά. Αν είναι μόνο να βγάλουμε μια ανακοίνωση ότι καταδικάζουμε
αυτό το νομοσχέδιο και τα Σόδομα και τα Γόμορα που τα κατεδάφισε ο Χριστός και ο Θεός μας. Ευλογείτε πάντα τα έργα Κυρίου των Κύριων, υμνείτε και υπερυψούτε αυτόν εις τους αιώνας.